Η αστική δημοκρατία σήμερα στην Ευρώπη πλήττεται βάναυσα. Δεν είναι μόνο οι πολιτισμικές αξίες που επηρεάζονται αρνητικά από την κρίση. Είναι η ίδια η λειτουργία του αστικού δημοκρατικού πολιτεύματος, μιας τόσο σημαντικής κατάκτησης του Ευρωπαίου πολίτη κατά τους τελευταίους 2,5 αιώνες. Ελευθερία κίνησης, ελευθερία διακίνησης, ελευθερία σκέψης, ελευθερία έκφρασης, ελευθερία δημιουργίας. Αυτές είναι οι αρχές που υπηρετούνται από τα αστικά δημοκρατικά κόμματα. Με αυτές τις αρχές γαλλογήθηκαν γενιές ανθρώπων. Πειραιώθησε η ιδιωτική πρωτοβουλία. Αναπτύχθηκε η επιχειρηματικότητα, το εμπόριο, το ανήσυχο δημιουργικό πνεύμα. Σφυριλατήθηκαν διακρατικές, διαπολιτισμικές, αλλά και διαπροσωπικές σχέσεις. Με αυτές τις αρχές οθήθηκε η ευρωπαϊκή τέχνη σε όλες τις εκφάνσεις. Αλληλεπιδράστηκε ο πολιτισμός και η καλλιτεχνική δημιουργικότητα. Από αυτό το υπόβαθρο αξιών προέρχεται και η δική μου ιδεολογική τοποθέτηση. Ξεκάθαρα τοποθετώ τον εαυτό μου στην ευρωπαϊκή κεντροδεξιά, στη φιλελεύθερη αντίληψη, στον υγιή ανταγωνισμό, στην επιβράβευση του ικανότερου και αποτελεσματικότερου, για ένα κράτος ευέλικτο και ελκυστικό για τον επενδυτή. Η κρίση της χώρας δεν είναι μόνο οικονομική, είναι πολιτισμική. Να λοιπόν, τι προσδοκώ από αυτή τη διαδικασία. Αξιοκρατία και όχι επετηρίδα. Ανταγωνισμό και όχι προηλημμένες αποφάσεις. Δυνατότητα πρόσβασης και συμμετοχής και όχι κλειστές οι σκέψεις. Όσμωση απόψεων και όχι διρεκτίβες. Δυναμισμό και όχι απάθεια αναμονής. Συνομιλία, ανοιχτές αντιπαραθέσεις και κοινές αναζητήσεις. Είμαι σίγουρη πως μια νέα εποχή μπορεί να έρθει για την πατρίδα μας, αρκεί ο πολίτης να πιστέψει πως το προεκλογικό θα είναι και μετεκλογικό. Πως δεν θα υπάρχουν μόνο 100 πρώτες μέρες και μετά μόνο νύχτες. Πως άνθρωποι αξιόλογοι, ναι, αξίζει να συμμετάσχουν στη νέα τίμια συμφωνία με τον πολίτη. Σε αυτό το κοινό αγώνα, ο ενθουσιασμός μου πηγάζει από τη δύναμη που αισθάνομαι πως κρύβει μέσα το λαός μας. Μπορούμε να του δώσουμε κίνητρα ενεργοποίησης. Το αξίζει. Και αυτό πρέπει να είναι το κοινό μας όραμα.